Το πρωί ήταν στο κοπάδι μαζί με τα άλλα ταρνάκια, με τις μαμάδες τους. Τώρα βλέπετε 12 η ώρα, είναι στο τσιγκέλι. Κυριακή του Πάσχα σήμερα, 12 Απριλίου 2026. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους και όλες, με υγεία. Είχαν ετοιμαστεί από χθες το απόγευμα οι ψισταριές, τα ξύλα. Σήμερα το πρωί 7:30, 7:30, βάλαμε φωτιά. Περιμένουμε τώρα να καθίσουν τα ξύλα πιο κάτω για να ξεκινήσουμε να στείλουμε και τα αρνιά. Εννιά η ώρα μπήκαμε πάνω στη φωτιά. Το πρωί είχε συννεφιά, δεν είχε κρύο βέβαια, αλλά τώρα έχει βγει ο ήλιος, πεντακάθαρος ο ουρανός. Η ώρα είναι 10:54. Καλά πάμε. Άρχισαν και μυρίζουνε τώρα, που σημαίνει ότι ψήνονται σιγά σιγά. Αυτά που είπαμε προηγουμένως. Καλημέρα. Καλημέρα. Χριστός Ανέστη. Αληθώς Ανέστη. Χρόνια πολλά, με Χρόνια υγεία. πολλά, με υγεία. Έτσι, να είμαστε καλά και του χρόνου πάλι. Και του χρόνου, ναι. Μάλιστα. Αυτά. Καλό καιρό έχουμε σήμερα. Ωραία μέρα σήμερα. Ναι. Ωραία μέρα. Αν και μας φοβερίζανε ότι ξέρεις μπορεί να βρέχει, να μην βρέχει, αλλά έτσι. είναι ζεστή, είναι ωραία. Έτσι. Ωραία. Έγινε Κώστα. Να περάσετε καλά το υπόλοιπο της ημέρας σας. Ευχαριστούμε κι εσείς. Ευχαριστώ. Βρίσκομαι στο Αχίλιο Φαρσάλων. Κάπου εδώ είναι κάτι συγγενείς, πρέπει να έχω κάποιοι συγγενείς εδώ. Για να πάμε να τους δούμε. Να δώσουμε και τις ευχές. Κάπου θα είναι, θα βρούμε. Τελικά εδώ, στο σπίτι εδώ, στα Σόγια, δεν βρήκα να ψήνουνε. Αλλά ακούω φωνές τώρα εδώ, αριστερά από κάτω που είναι το σπίτι. Εδώ του κυρίου Μαυρογιώργου. Ακούω φωνές και μοτέρ συγχρόνως. Για να δω. Εδώ ψήνουν. Εδώ ψήνουνε. Τους βρήκα. Αυτοί εδώ έχουν
και μουτέρ και με τα χέρια. Είναι πάτησε από κόκκινο, να πει κόκκινο. Ωραία. Ωραία. Για να μην νομίζουν μερικοί ότι μόνο με τα μουτέρ ξέρουμε και με το χέρι. Τότε εκείνα τα χρόνια ναι, έτσι ήταν και δεν είχαμε και σιδερένια με τα ξύλινα. Και τις φούρκες, τις ξύλινες, τις χώμα. Θέλουμε και φούρκες έτσι, ξύλινες. Σιγά σιγά Δημήτρη. Όλοι έτσι ήταν στην Πούλα. Μια φορά και είχαμε και σουφλέ ξύλινο. Τσιμιντόλιτα, Ξύλινο, ξύλινο. Ξέρεις και την νόστιμη για νοτιλέτερε. Πολύ νόστιμο. Τώρα θέλουμε να καθόμαστε στην καρέκλα. Ήταν νόστιμα και τα αρνιά όμως τότε, ήταν κι άλλα, ήταν και... Τότε δεν είχαμε φύραμα, δεν τάζαμε φύραμα. Τώρα εντάξει. Περνάς μπροστά εκεί αυτή και άμερα έτσι τώρα. Θα τα πάρει και τα άλλα Δημήτρη. Δεν έχουμε μόνο, εδώ έχουμε μεγάλα αρνιά. Όταν τους πήγα έχουμε λαχάκια. Τι ώρα. 10 παρατέταρτο. 10 παρατέταρτο έβαλα αυτά και 10 η ώρα έβαλα και 9 η ώρα τα είχαμε βάλει. Έχουμε και μια σούπλα κουκουριτσάδα εκεί πάει. δεν ήταν. Οπα. Τι ήταν αυτό του μπάου? Έχει κανένα φυσιγκάκι μέσα και έκανε μπάου. Αποκριάτησε. Λες να υπήρχε κανένα μέσα. Είναι ζαρκάδι, ναι. Εδώ όπως βλέπετε έχουν προχωρήσει, είναι πιο προχωρημένα. Το πώς... Πάρε την νεολαία, πάρε την νεολαία. Άστε καιρό και το νεολαία πάρε. Ωραία, ναι, ευχαριστά. Εγώ τι θέλω συνέχεια. Άστε να φύγει. Νεολαία δεν είναι και καιρό. Για το κοντικά μου περίφανη θα πω τα παντέρω να πάω δεν λόγο. Τη γιαγιά πάρε, τη γιαγιά. Εδώ βλέπετε το κουκουριτσάκι και το αρνάκι. Πόσο είναι το αρνί, πόσο είναι? 14 Και το κουκουρέτσι, βαρύ το βλέπω. Είναι βαρύ. Βόλικο. Ναι, έτσι, ωραίο. Τι ώρα τα έβαλες, νωρίς? Α, 10. Έχει φωτιά, ύστερα είναι αυτό το μπαρμπεκιού. Το απαγιώνει, δεν έχει αέρα και διατηρείται έτσι η θερμοκρασία μέσα, έχει σημασία. Γι' αυτό έχει προχωρήσει αρκετό τώρα, είναι... Ναι. Ωραία. Καλοφάγωτα να είναι, καλά να είμαστε. Έτσι, τίποτα. Καλημέρα. Καλημέρα, χρόνια πολλά κόσμο. Χρόνια πολλά και εσάς, Χριστός Ανέστη. Αληθώς ο Κύριος. Να είμαστε Εδώ, καλά. έτσι βλέπω εδώ σήμερα. Σήμερα γυρίζουμε, βάλαμε ένα αρνάκι στη σούβλα, λίγο το κοκορέτσι, γιατί λόγω του ότι απαγορεύονται τα εντόστια, κάναμε λίγο τα εντόστια των αρνιών. Λίγο ακριβό το τραπέζι το
Το πασχαλινό φέτος είναι λίγο φέτος τσιμπημένο. είναι λίγο τσιμπημένο, αλλά δεν πειράζει, να τα καταφέρουμε. Έτσι, Όπως έτσι, κάθε χρόνο και φέτος. έτσι ακριβώς έτσι. Χαιρετισμούς εδώ, χρόνια πολλά σε όλη εδώ την περιφέρεια. Υγεία να Και αν μας έχουμε, βλέπουν και στο χωριό μου στα Καλύβια, Κοκκινοπλό, κοκκινοπλό, βεβαίως. να είναι καλά όλοι. Έτσι, όλοι και εσείς Όλοι, επίσης. με υγεία, με Και το υγεία. χρόνο πάλι να είμαστε Και στον καλά. χρόνο να είμαστε καλά. Έτσι. Η ώρα είναι 12:49. Εδώ βλέπω στο κουκουρέτσι, εκεί στη μέση έχουμε ένα κενό. Τι έγινε? Δοκιμάζω αν έχει ψηθεί. Δύο είναι η ώρα όπως βλέπετε. Ακόμη δεν τα βγάλαμε τα αρνιά από τη φωτιά. Αλλά από ό,τι βλέπω εδώ το κουκουρέτσι, τι έγινε? Αυτό λίγο έχει μείνει. Τι το φάγανε? Μάλιστα. Τι έγινε εδώ τώρα?